Είναι για ποδήλατο. Α, κοντεύουμε ρε. Jij hebt van boven naar beneden. The fuck. Εδώ να ρίξουμε έναν ύπνο. Λοιπόν, εγώ πάω να πιάσω θέση όταν τελειώσω. Ξυπνήστε με. Ξυπνήστε με. Εντάξει, μαλάκα, λες να πέσω. Λες να σκιστεί. Άμα σκιστεί είναι σημάδι ματίνο. Τι σημάδι, μαλάκα. Να χάσει κιλά. Περίμενε. Άντε, γεια. Μπρο, είναι στο ντοκ και καρέτσι, φαντάσου να είσαι στον Ατλαντικό. Πώς κάνει. Ή στον Ειδικό ωκεανό να περνάει. Πάμε πάνω. Ήρθε να κάνει. Πάμε έξω. Έχει σημαία. Είναι το σίγουρο, Vogue. Πάμε μόνο. Χωρίς γυαλιά ρε με εδώ κάτω, θα πεθάνει. Ρε baby, γιατί φοράς τη γυαλιά. Πώς έτσι. Μαλάκα, πώς πας έτσι. Γιατί τι κοροϊδεύετε. Μαλάκα, εντάξει, πραγματικά είναι μισσκάλες, δηλαδή. Γιατί τι κοροϊδεύετε. Δεν βλέπετε. Τι κοροϊδεύετε. Τα ακούς. Αυτό είναι επειδή είναι μέσα στη θάλασσα. Δεν είναι κάποιο ηχητικά εφέ.
Εγώ που να κάνω εμετό, βρείτε μου πάνω. Κοίτα εδώ που είσαι. Μπορούμε να κάτσουμε. Στην κυριολεξία είναι η πρίμνη του καραβιού εδώ. Όχι ρε. Όχι, εδώ έχει κάτι πράγματα, ξέρεις, για το καράβι. Θέλει κανείς κανένα. 80 κιλά, στραφή. 80 κιλά. Για να το σηκώσει. Μπορούμε να το σηκώσουμε. Είναι βαρύ. 80 κιλά. Βαρύ είναι ρε. Αν σου δείχνει την καλά, ξέρεις ότι κοίτα. Ότι έχει ένα για να το σηκώσει. Όλα αυτά είναι δύο. Δύο σειρά. Αυτό έχει. Γιατί το κάνουμε να είναι τόσο εύκολα. Δεν είναι. Κατσάκι. Και εγώ μπορώ να το κάνω. Κατσάκι. Βάζει το κωδικό εδώ για να κρατάει αντίστοιχα. Βάλε, δώσε. Δώσε, σου λέω, δώσε ρε, δώσε. Το ακούεις? Έλα τώρα, Μιχαήλ. Εντάξει, καταλάβαμε. Εντάξει, Κοίτα, περίμενε. πάμε τώρα. Αυτός παιδιά ούτε καν που το έβαλε δίμηνο, απλά το κατέβασε. Τόγκο. Κοίτα εκεί, εκεί είναι ξυφολόγια για τα μουσκέτα και εκεί είναι τα δόρια που είναι τσεκούρια. Κοίτα το. Ναι. Εδώ είναι τα βλήματα. Αυτό είναι το για μουσκέτο βλήμα, το τέκι. Και εδώ είναι για τα κανόνια. Τυρί, τυράκι. Α, ο Ντίκος. Αυτό. Ναι. Ήθελε να φάει. Ξέρεις ότι είχαν γάτες στο πλήρωμα για το Σκυλί. Μπορεί, αυτό εννοώ. Πάμε πρώτα εδώ μέσα, να δούμε τι λέει. Και μετά πάμε έξω. Ξέρεις τι είναι αυτό, Ναι, αυτό. Στρίβει το καράβι. Κοντάρια και το γυρνάγανε έτσι. Ναι, αυτό το Για ξέρω. να στρίψει το καράβι. Ή για την άγκυρα. Για την άγκυρα. Για την άγκυρα. Ναι, βάζανε κοντάρια εδώ μέσα, τεράστια. Και το στέλναν όλοι γύρω-γύρω για να μάθει άλλη. Ωραία, κοίτα εδώ. Not working class here, mates. Ναι, εδώ πέρα δεν ήταν η working class. Εδώ είχαν τα πουλιά. Εδώ μπροστά βάζανε και ξυφολόγοι. Που σας έδειξα. Ναι. Τυράκι κανείς θα σας κόψω. Μην τα κουμπάς, μην τα κουμπάς. Καλό είναι να μην τα αγγίξουμε. Α, γιατί ναι. Πρέπει να είναι αληθινή πορσελάνη. Ποιο. Θα έρθει πάλι άλλος Γερμανός, θα μας πει μην το κουμπάτε. Baby, βγάλε μια φώτο εδώ. Βγάλε μας με τη Χρύσα μια selfie, μια φωτογραφία. Σας βγάλω εγώ. Βγάλε το δικό σου. Έλα. Έλα να σας βγάλω εγώ. Δεν είχα δει και που σας έφερε εδώ. Κουκλία, κουκλία. Εδώ. Βέβαια δεν φαίνεται η θάλασσα. That's right. Starboard. We are off the beam. Go to port. We are bearing the course. Hurry to port. Yeah.
Έλα, γύρνα το. Γύρνα το, μπορείς να το γυρίσεις. Γύρνα το, μπορείς να το γυρίσεις. Sparrow, Jack Sparrow. Yeah, back on the course. Still, that's right. Starboard. You're off the beams. Go to port quick. We are veering the port. Hurry to port. Θυμάσαι που σου έλεγα που είχα μπει σε μια μπάρκα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου στο Στρατό, κάπως έτσι πήγε. Αλλά λίγο πιο περίεργο, γιατί είναι πιο μικρή. Στις αποβάσεις. Ναι. Σιδερένια. Ναι, έχουμε κάνει άσκηση. Απόβαση φυσικά. Απόβαση στη σκύλα. Δηλαδή έκανε μπάνιο. Ρε παιδιά. Να βγάζεις. Τι θα το γυρίσεις.